Ένα, δύο, ακουγόμαστε. Καμπάνα. Καμπαναριό ολόκληρο την καμπάνα. Καμπάνα. Ήπιες νωρίτερα τα τσίπουρα σήμερα, φαίνεται. Τον άλλον από εκεί. Λοιπόν, γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και ο Ανδρέας, ο μικρός που λέει, ο μεγάλος. Μικρός. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Σάμπερκιο. Και μαζί με το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη, ο οποίος είναι σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Σιγά ρε, πάρει κανένα. Ναι, είμαστε μαζί στην ομάδα του Grill Philosophy, στην εταιρεία Grill Philosophy. Σας παρουσιάζουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό συνταγές με τα καρικεύματά μας, τα οποία είναι δημιουργήματα όλα του Γιώργου Καραγιάννη. Λοιπόν, Μόνο που δεν είναι εδώ τις περισσότερες φορές να το δοκιμάζουμε. κακό δικό του, καλό δικό μας. Έτσι ακριβώς. Έτσι είναι. Λοιπόν, πριν από λίγη ώρα ανάψαμε το φούρνο. Θέλει την ώρα του, θέλει το χρόνο του για να πυρώσει. Ως που απτείτε τα τσιπουράκια θα είναι έτοιμος και ο φούρνος. Έτσι, φούρνος Φοντάνα, αποκλειστική αντιπρόσωπη για την Ελλάδα, αδερφή Μαλιόρα. Άντε πήγαινε να κάνεις κανένα τσιπουράκι για να δείξω εγώ τα καρικεύματα εδώ τι θα κάνουμε. Τώρα που τα πω πώς θα τα κάνω, αλλά δεν έχω χωρίσει. Θα τη βρεις εσύ, Πάω για τα υπόλοιπα τα δεν σε τσιπουρά. φοβάμαι. Λοιπόν, δεν είπαμε τι θα κάνουμε σήμερα στο φούρνο που ανάψαμε. Μάγουλα μοσχαρίσια με κοφτό χιλοπιτάκι. Μια ιδέα και συνταγή του Γιώργου του Καραγιάννη με τα καρικεύματά μας και ο μικρός του το είπα να βάλει και το κουτί απάνω, ξέχασε. Παρόλο που έχουμε μάγουλα μοσχαρίσια, επειδή το μείγμα μας κοτόπουλο γαλοπούλα είναι αυτό που πάει παντού, το ονομάσαμε πασπαρτού, τα αρώματα που έχει ταιριάζουν απόλυτα με αυτά τα μάγουλα μοσχαρίσια. Είναι 1,5 κιλό τα μάγουλα. Τη γλώσσα θα σας τη δείξουμε στο επόμενο βίντεο πώς θα τη φτιάξουμε, την κρατήσαμε στην άκρη. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε 1,5 κιλό. Θα χρειαστούμε 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για κοτόπουλο γαλοπούλα. Καρικεύουμε απλώς, δεν μαρινάρουμε. Εδώ βέβαια να σας πω ότι από την προηγούμενη μέρα έβαλα τα μάγουλα μέσα σε μια μεγάλη κατσαρόλα και τα σκέπασα με νερό κρύο και ένα σφινάκι ξύδι και τα άφησα όλο το βράδυ. Σήμερα τα στράγγισα, τα έκοψα σε κομμάτια και τα καρικεύω. Η καρίκευση θα κρατήσει για όση ώρα χρειάζεται ο φούρνος για να ανάψει. Εδώ τώρα στην καρίκευση, εκτός από το μείγμα μας, θα προσθέσω και 50 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Το ανακατεύω καλά. Λοιπόν, εδώ θα προσθέσω και 100 γραμμάρια πράσο ψιλοκομμένο και άλλα 100 κρεμμύδι χοντροκομμένο. Όλα αυτά τώρα θα τα αφήσω λίγη ώρα εδώ πέρα μαζί και με το σκορδάκι. Δυο μεγάλες χιλίδες σκόρδο κομμένες ψηλές. Αυτά όλα τώρα θα τα αφήσω εδώ με τα μάγουλα μέχρι να γίνει ο φούρνος μας, να πιάσει 350 βαθμούς και μετά θα συνεχίσω με τα υπόλοιπα. Έχει διαδικασία. Έχουμε νερό, το έχω υπολογίσει σε τριπλάσια ποσότητα κατά όγκο από όσοι είναι το ψηλό το χιλοπιτάκι. Βέβαια, πρώτη δουλειά που θα κάνουμε θα είναι να μαγειρέψουμε τα μάγουλα μόνα τους όπως είναι μέσα στο φούρνο για 2,5 περίπου ώρες, να μαλακώσουν καλά και μετά θα σας δείξουμε και την υπόλοιπη διαδικασία. Πάω τώρα για τα τσίπουρα. Λοιπόν, κάτσε να πάρω αυτό από εδώ γιατί μου τα κρύψε όσο πίσω από εκεί πέρα. Τα έφερε γρήγορα, είσαι που πρόλαβα να τα μαζέψω και όλα μαζί σε μια άκρη. Πίνασαι τώρα. Πίνασες. Έχεις και προϊστορία, δεν πρέπει να πιεις άλλο, τελευταίο. Στην υγεία σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Πω. Ίσα που προλαβαίνουμε στο πόδι να πιούμε ένα τσιπουράκιο γιατί ο φούρνος έχει πιάσει 350 βαθμούς και θέλουμε απλά να πέσει η φλόγα και να μείνουν τα κάρβουνα, να μείνει η θράκα δηλαδή.
Να το βάλουμε γρήγορα γιατί Μέχρι αυτά τότε. δεν είμαι ζητάκια για Μέχρι αυτές. τότε, γεια μας. Συνεχιάς παιδιά με καλή παρέα. Αυτό που σκηνάκι θα αργήσει. Οπότε εδώ θα τη βγάλουμε. Λοιπόν, μην τρως εσύ ώσπου να τα... Τι να φάω. Ώσπου να τα πω. Λοιπόν, με ζητάκια. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα. Ο φούρνος είναι έτοιμος, έχει 350 βαθμούς. Η φλόγα έπεσε. Απλά θα συμπληρώσουμε νερό και όπως είπαμε κατά όγκο θα είναι τριπλάσιο σε ποσότητα από ό,τι είναι το κοφτό χιλοπιτάκι. Απλά σκεπάζουμε. Αυτό είναι δικό μου, Όλο. Ολόκληρο βέβαια. Γι' αυτό το δάγκουσα για να το έχω καβάτσα. Πονηρέα. Λοιπόν, φουρνίζουμε. Το βάζουμε στην άλλη άκρη. Και συνεχίζουμε με τα τσίπουρα. Θα συνεχίσουμε με τα τσιπουράκια μας. Κλείνουμε, έχουμε κλείσει και το τάπερ. Κλείνουμε και εδώ μπροστά. Θα τα αφήσουμε τουλάχιστον 2 με 2,5 ώρες και βλέπουμε. Ας το δω αυτό. Φάω το άλλο γιατί δεν βλέπω καλά. Και λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, περάσανε 2,5 ώρες από τη στιγμή που το βάλαμε μέσα. Ήθελε και κάνα μισάωρο να πάρει μπρος. Ας πούμε ότι έχουμε 2 ώρες που μαγειρεύεται. Θα ρίξω μια ματιά, δεν το έχω ξαναδεί. Και θα πράξουμε ανάλογα. Να μην ξεχνάμε να κλείνουμε την πόρτα για να μην χάνεται θερμοκρασία. Wow. Νομίζω πως είναι ok. Ναι, είναι ok και σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε την πιπεριά φλωρίνης, 100 γραμμάρια, η οποία είναι πιπεριά φλωρίνης από το βαζάκι, που είναι ψημένη και είναι στο βάζο. Έχει μια ιδιαίτερη γεύση και 500 γραμμάρια χιλοπιτάκι κοφτό. Θα πάει τουλάχιστον για μισή ώρα με 3 τεταρτάκια ακόμα, γιατί εδώ πέρα έχουμε αργό βρασμό, θα χρειαστεί παραπάνω χρόνο δηλαδή. Και θα είμαστε έτοιμοι για να το δοκιμάσουμε. Ξανά στο φούρνο. Η θερμοκρασία που έχει αυτή τη στιγμή ο φούρνος είναι λίγο κάτω από τους 200 βαθμούς. Είναι ό,τι πρέπει. Περιμένουμε και σε λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, τώρα που για λίγο πετάχτηκε εδώ πέρα δίπλα ο μικρός, είναι η ευκαιρία να το βγάλω. Γιατί θα πρέπει να παραμείνει και κάνα τεταρτάκι για να κρυώσει λιγάκι ρε παιδιά. Κοιτάξτε εικόνα. Βράζει. Το σκεπάζετε όταν το έχετε στο πύλινο και το αφήνετε τουλάχιστον για 10 με 15 λεπτά να ηρεμήσει και μετά σερβίρουμε. Έρμη. Πού θα πας χωρίς εργαλεία? Πού θα πας? Άστο. Εργαλεία. Κάτσε, θα σου βγάλω σέρμα. Φέρε. Κοιτάξτε να δείτε παιδιά, έχει πιει όλο το ζουμάκι. Διψούσε. Κοιτάξτε να δείτε. Θα σου βάλω λίγο για να μπορεί να κρυώσει λίγο. Δεν το ψάσει και λίγο θα στο κουτάλι. Ψάντε ρε παιδιά. Μη πήρε το σπίτης. Απίθανο φαγητό. Τώρα εγώ εδώ έχω μειονέκτημα.
Ω, Μμ. τέλειο. Μμμ. Και συνοστιμιά. Έλειωσε, του κρέας. Στο αλατάκι του, σε όλα. Αρώματα. Κάνα πιάμα δεν έφερε, έπεισα με το μούτρο στο φαγητό. Κι άλλο θα πιέσει. Ωραίο, Σας συνιστώ να το αφήσετε 10 λεπτά ακόμα. Εμείς το αφήσουμε 10 λεπτά. Να αφήσετε ένα κουσάλι του γιατί δεν τρώγεται, παιδιά. Μην κοιτάτε από αυτόν εδώ πέρα. Εμένα δάκρυσαν τα μάτια. Πάπα. Θα πάρω και μια μπυρίτσα πιο με. Άντε, πάρε μια δομπέρα. Τώρα που κρύωσε λιγάκι, κάτι γίνεται. Άλλη συνιά μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Ωραίο. Τέλειο, Και λίγο πιπεράκι έξτρα το πήγαινε εδώ πέρα. Τώρα τελειάς αυτά. Λοιπόν, παιδιά, σας χαιρετούμε. Σας ευχόμαστε καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα με καλή παρέα, παιδιά.